Σήμερα λοιπόν θα ξεκινήσουμε με την λεγόμενη αρχή της ισοδυναμίας. Είναι κάτι το οποίο αποδίδεται ως πρώτη διατύπωση στον Ιωάννη Φιλόπονο, ο οποίος ζούσε στην Αλεξάνδρεια τον 6ο αιώνα μετά Χριστό και ο οποίος διατύπωσε την εξής άποψη, η οποία προφανώς προήλθε από όριμη σκέψη και πιθανόν και πειράματα που είχε κάνει, ότι αν αφήσει κανείς ταυτόχρονα δύο σώματα με διαφορετικές μάζες να πέσουν από το ίδιο ύψος, θα φτάσουν στο έδαφος τον ίδιο χρόνο, που ακριβώς αυτό είναι που επαλήθευσε αργότερα, 11 αιώνες αργότερα, με συγκεκριμένα πειράματα που γνωρίζουμε ότι έκανε ο Γαλιλαίος. Και μάλιστα γνωρίζουμε για την διατύπωση του Ιωάννη Φιλόπονου από τον ίδιο τον Γαλιλαίο, διότι στη δική του δημοσίευση ο Γαλιλαίος αναφερόταν σε αυτή την άποψη του Ιωάννη Φιλόπονου. Τα πειράματα αυτά είναι ισοδύναμα με την υπόθεση ότι η μάζα αδράνειας είναι ισοδύναμη με τη βαρυτική μάζα. Δηλαδή ότι εάν χρησιμοποιήσουμε τον νόμο του Νεύτωνα για την επιτάχυνση, ότι η δύναμη δηλαδή είναι η μάζα επί την επιτάχυνση, και σε αυτό το νόμο τη μάζα την ονομάσουμε μάζα αδράνειας, και εξισώσουμε αυτή την δύναμη με την δύναμη που νιώθει ένα σώμα λόγω της βαρυτικής έλξης, δηλαδή το G επί τη μάζα του, επί την μάζα που προκαλεί την έλξη αυτή, δια R τετράγωνο, την απόσταση των δύο, τότε η δεύτερη αυτή μάζα, στο νόμο βαρύτητας του Νεύτωνα, θα μπορούσαμε να την ονομάσουμε βαρυτική μάζα. Εμβήτα. Αυτές οι δύο μάζες δεν προκύπτει από κάπου θεωρητικά ότι θα έπρεπε οπωσδήποτε να είναι ισοδύναμες και ακριβώς ίσες μεταξύ τους. Άλλος είναι ο νόμος της κίνησης του Νεύτωνα, το F ίσον M επί α. Άλλος είναι ο νόμος της βαρύτητας του Νεύτωνα. Και στις δύο περιπτώσεις εμφανίζεται η μάζα, αλλά ποιο θεωρητικό πλαίσιο μας λέει ότι είναι ακριβώς η ίδια μάζα? Θα μπορούσαν να είναι δύο διαφορετικές μάζες, δύο διαφορετικές ιδιότητες που έχει το κάθε σώμα. Μια μάζα αδράνειας και μια μάζα βαρύτητας. Εάν λύσουμε αυτή την ισότητα ως προς την επιτάχυνση, βρίσκουμε μπροστά από το GM προς R τετράγωνο, από την επιτάχυνση που νιώθει ένα μικρό σώμα όταν επιταχύνεται στο βαρυτικό πεδίο ενός μεγάλου σώματος, βρίσκουμε μπροστά αυτόν τον λόγο των δύο αυτών μαζών, το λόγο της μάζας βαρύτητας ως προς τη μάζα αδράνειας. Αν αυτός είναι ακριβώς μονάδα, αν δηλαδή όλα τα σώματα έχουν την ίδια μάζα αδράνειας με τη μάζα βαρύτητας, τότε η επιτάχυνση αυτή γίνεται ανεξάρτητη της μάζας και τότε εξηγούνται τα παραπάνω πειράματα. Αυτή λοιπόν είναι η αρχή της ισοδυναμίας. Τα πειράματα υποστηρίζουν αυτή την ισότητα, με όση ακρίβεια έχει το κάθε πείραμα. Σήμερα έχουμε φτάσει σε μια ακρίβεια 13 ή 14 δεκαδικών ψηφίων, όταν επαληθεύουμε αυτή την αρχή της ισοδυναμίας. Και μάλιστα, ποια είναι τα δύο σώματα που χρησιμοποιούμε? Τη Γη και τη Σελήνη, για να πετύχουμε τόσο μεγάλη ακρίβεια. Αυτό που έκανε λοιπόν ο Αϊνστάιν, διότι ήδη και στη δική του εποχή τα πειράματα υποστήριζαν με καλή ακρίβεια ότι αυτές οι δύο μάζες φαίνεται να είναι ίσες, αυτό που έκανε ο Αϊνστάιν είναι να υιοθετήσει την ισότητα ως ένα αξίωμα για αυτή τη νέα θεωρία βαρύτητας. Άρα αξιωματικά πλέον δεχόμαστε ότι οι δύο αυτές μάζες είναι απολύτως ίσες, και αυτό οδήγησε μετά τον Αϊνστάιν στην πορεία από το 1905 μέχρι το 2015 που διατύπωσε τις εξισώσεις, σε αυτή την πορεία διάφορους προβληματισμούς. Ήδη από το 1907 είχε συνειδητοποιήσει ότι η βαρύτητα άρα δρά ισοδύναμα ως επιτάχυνση. Βλέπουμε δηλαδή πώς ένα πειραματικό αποτέλεσμα καθοδηγούσε τη σκέψη του.
Και κατά αυτόν τον τρόπο αντικατέστησε ο Αϊνστάιν τους αδρανειακούς παρατηρητές που χρησιμοποιούμε στην ευτόνια θεωρία με παρατηρητές που πέφτουν ελεύθερα σε ένα πεδίο βαρύτητας. Και μάλιστα όχι μόνο αυτό, το αξίωμα της αρχής της ισοδυναμίας έχει μια πολύ σημαντική συνέπεια όσον αφορά την κίνηση του φωτός σε ένα βαρυτικό πεδίο. Έχουμε συνηθίσει, όχι πλέον εμείς, αλλά κάποτε η συνηθισμένη σκέψη ήταν ότι το φως διαδίδεται ευθύγραμμα στο διάστημα. Δεν διαδίδεται όμως ευθύγραμμα στο διάστημα, διότι όποτε περνάει κοντά από αστρικά σώματα, η τροχιά του φωτός καπηλώνεται. Και πώς προκύπτει αυτό? Ο Αϊνστάιν είχε κάνει το ακόλουθο νοητό πείραμα, που μπορούμε εδώ να το αναπαράγουμε. Ας πούμε ότι έχετε έναν αστροναύτη σε δύο διαφορετικές καταστάσεις. Τη μια φορά βρίσκεται σε ένα διαστημόπλιο και τότε επιταχύνεται από την λειτουργία του διαστημοπλίου. Επιταχύνεται λοιπόν με μία επιτάχυνση που μπορούμε να τη ρυθμίσουμε να είναι ακριβώς ίση ως μέτρο με την επιτάχυνση της βαρύτητας που νιώθει κανείς πάνω στην επιφάνεια της Γης. Αυτή είναι η μία περίπτωση. Η άλλη περίπτωση είναι ο ίδιος να βρεθεί πράγματι πάνω στην επιφάνεια της Γης μέσα σε αυτό το διαστημόπλιο, όταν αυτό θα έχει πλέον επιστρέψει πίσω στη Γη. Εάν δεν υπάρχουν παράθυρα για να δει ο αστροναύτης πού βρίσκεται μέσα σε ένα διαστημόπλιο μακριά από βαρυτικά πεδία που απλώς επιταχύνεται επειδή λειτουργούν οι κινητήρες του, ή βρίσκεται ακίνητος πάνω στην επιφάνεια της Γης. Αν δεν έχει παράθυρα να δει έξω, δεν μπορεί να διαπιστώσει με κάποιο πείραμα πού βρίσκεται. Και σε αυτή την περίπτωση η σκέψη είναι η εξής. Ας πούμε ότι ανοίγουμε μια μικρή τρύπα στα τυχώματα του διαστημοπλίου, από την οποία περνάει φως. Ως προς έναν ακίνητο παρατηρητή, που είναι εκτός του διαστημοπλίου, αυτό το φως διαδίδεται ευθύγραμμα. Δεν έχει λόγο να διαδοθεί διαφορετικά, μακριά από βαρυτικά πεδία. Ο ίδιος ο αστροναύτης μέσα τι θα παρατηρήσει? Επειδή ο ίδιος επιταχύνεται συνεχώς, έχει μια σταθερή επιτάχυνση ίση με G, μέχρι να περάσει ο χρόνος ώστε το φως να φτάσει από τη μια πλευρά στην άλλη, διότι διαδίδεται με σταθερή ταχύτητα πεπερασμένη, άρα χρειάζεται κάποιο χρόνο να φτάσει εκεί. Σε αυτό το χρόνο, ο ίδιος θα έχει ήδη μετακινηθεί μαζί με το διαστημόπλιο, άρα όταν φτάσει το φως απέναντι, δεν θα φτάσει στο ίδιο ύψος, αλλά πιο κάτω. Άρα, συνολικά το φως ο ίδιος θα αντιλαμβάνεται για το φως ότι ακολουθεί μια καμπύλη τροχιά. Εφόσον όμως αυτή η κατάσταση είναι ισοδύναμη με την κατάσταση του να είναι πάνω στη Γη, ακίνητος, και τη θέση της επιτάχυνσης τώρα παίζει η επιτάχυνση του βαρυτικού πεδίου της Γης, και εδώ θα έπρεπε να παρατηρήσει τα ίδια φαινόμενα, να μην παρατηρήσει κάτι διαφορετικό. Αυτή λοιπόν είναι η σκέψη που οδηγεί στο αποτέλεσμα ότι άρα το φως όταν περνά κοντά σε ένα βαρυτικό πεδίο θα πρέπει να ακολουθεί μία καμπύλη τροχιά. Και τελικά αυτό προκύπτει ως αποτέλεσμα από τις τελικές εξισώσεις της γενικής θεωρίας σχετικότητας. Μπορεί δηλαδή να γράψει κανείς κάτω μετά της εξίσωσης κίνησης ενός φωτονίου σε έναν καμπύλο χωροχρόνο και να δείξει ότι πράγματι αυτό συμβαίνει. Εδώ είναι απλώς μια αρχική σκέψη που βοήθησε στο να διατυπωθούν τελικά αυτές οι εξισώσεις. Και μάλιστα βοήθησε και να γίνει αποδεκτή αυτή η θεωρία, διότι υπήρξε η πρώτη μεγάλη επιτυχία της γενικής θεωρίας σχετικότητας ήταν ότι επαληθεύτηκε μια τέτοια πειραματική πρόβλεψη. Σκεφτείτε λοιπόν ότι τώρα το φως ενός μακρινού άστρου, το οποίο εκπέμπει ισοτροπικά την ακτινοβολία του, άρα κάποιες ακτίνες, κάποια
κάποια φωτόνια από αυτό το άστρο, όπως θα ταξιδεύουν, που αν ο χωροχρόνος ήταν επίπεδος, θα συνέχιζαν ευθύγραμμα την τροχιά τους και θα έφευγαν μακριά από τη Γη. Εμείς δεν θα τα βλέπαμε αυτά, τα συγκεκριμένα φωτόνια. Τώρα όμως, επειδή μεσολαβεί ο ήλιος ανάμεσα σε εμάς και το άστρο αυτό, θεωρείστε ότι υπάρχει ο ήλιος. Άρα ουσιαστικά είναι ένα άστρο που κανονικά είναι πίσω από τον δίσκο του ήλιου και δεν το βλέπουμε εμείς. Όμως, επειδή ο χωροχρόνος κοντά στον ήλιο εξαιτίας του βαρυτικού του πεδίου έχει καμπυλωθεί, η τροχιά των φωτονίων από αυτό το άστρο είναι καμπύλη και έτσι αυτά τα φωτόνια καταφέρνουν και φτάνουν στη Γη. Εμείς τώρα τι βλέπουμε? Εάν σχηματίσουμε μια ευθεία γραμμή προς τα πίσω, με βάση τα φωτόνια που φτάνουν σε εμάς, νομίζουμε ότι το αστέρι αυτό βρίσκεται κάπου εδώ. Δηλαδή το βλέπουμε στην ουράνια σφαίρα σε μια διαφορετική φαινόμενη θέση από ό,τι είναι η πραγματική θέση. Αυτή η διαφορά ανάμεσα στην πραγματική θέση και τη φαινόμενη θέση μετρήθηκε για πρώτη φορά το 1919, λίγα χρόνια μετά την διατύπωση της Γενικής Θεωρίας Σχετικότητας, διότι έτυχε τότε να συμβαίνει μια ολική έκλειψη του ηλίου. Ο Έντιγκτον, ο κορυφαίος αστρονόμος της εποχής τότε, έκανε παρατηρήσεις. Έχει ενδιαφέρον να διαβάσετε για αυτές τις παρατηρήσεις, πώς έγιναν, πού έγιναν, με πολύ μεγάλη δυσκολία, σε απομακρυσμένα μέρη, και ακόμη και η μαθηματική ανάλυση αυτών των παρατηρήσεων είχε πολύ μεγάλη δυσκολία, γιατί οριακά επαρκούσε η διακριτική ικανότητα που είχαν τότε. Μετρώντας όμως την θέση πολλών αστέρων, όχι μόνο ενός, ουσιαστικά ενός ολόκληρου αστρικού πεδίου, πολλών αστέρων που φαινόταν κοντά στο χείλος του ήλιου, πριν την έκλειψη, σε άλλες χρονικές στιγμές δηλαδή, και κατά τη διάρκεια της έκλειψης, και συγκρίνοντας αυτές τις φωτογραφικές πλάκες και βγάζοντας έναν μέσο όρο αυτών των παρατηρήσεων, ο Έντιγκτον δημοσίευσε ένα αποτέλεσμα που ήταν συμβατό σε μεγάλο ποσοστό με τη γενική θεωρία του Αϊνστάιν. Και τότε είχε πάρει τεράστια δημοσιότητα σε όλο τον κόσμο και ήταν ουσιαστικά ένας τρίαμβος για την νέα τότε θεωρία βαρύτητας. Και έτσι λοιπόν αυτό που απαιτείται στη νέα θεωρία βαρύτητας είναι να μπορεί κανείς να δουλεύει με καμπύλους χωροχρόνους. Γιατί λέω καμπύλους χωροχρόνους? Από τη στιγμή που το φως ακολουθεί μια καμπύλη τροχιά, πώς μετράμε χώρο και χρόνο? Το φως χρησιμοποιούμε. Για να μετρήσεις αποστάσεις, στέλνεις μια φωτεινή δέσμη, μέχρι κάποια απόσταση βάζεις ένα καθρεφτάκι και επιστρέφει ξανά πίσω. Οπότε με βάση την σταθερή ταχύτητα του φωτός και με βάση το χρόνο που απαιτήθηκε να πάει και να γυρίσει, υπολογίζεις απόσταση. Ομοίως, για να μετρήσεις χρόνο, πάλι το φως χρησιμοποιείς. Μπορείς να φτιάξεις ένα ρολόι με καθρέφτες που να χρησιμοποιούν το φως. Και όπως ανακλάται το φως πέρα δόθε, σε αυτά τα χρονικά διαστήματα, αν είναι γνωστή η απόσταση αντίστοιχα, υπολογίζεις το χρόνο. Έτσι. Άρα μετράς χρόνο, υπολογίζεις απόσταση, ή γνωρίζεις απόσταση και μετράς χρόνο. Και έτσι λοιπόν το φως είναι το απόλυτο εργαλείο για να μετρήσεις αποστάσεις και χρόνο, διότι είναι και τελικά είδαμε από την ειδική θεωρία σχετικότητας ότι η ταχύτητα του φωτός είναι σταθερή και ίδια για κάθε παρατηρητή, σε αντίθεση με το χώρο και το χρόνο που αλλάζουν. Αν λοιπόν το φως ακολουθεί καμπύλη τροχιά, σημαίνει ότι ο χώρος και ο χρόνος έχει καμπυλωθεί. Και αυτό σημαίνει ότι για να μετρήσεις αποστάσεις στο χώρο και στο χρόνο, δεν επαρκεί πλέον η ευκλήδια γεωμετρία που χρησιμοποιήσει κανείς μέχρι τότε. Πρέπει να χρησιμοποιήσει μια νέα γεωμετρία που να μπορεί να σου επιτρέψει να μετράς αποστάσεις σε καμπύλους χωροχρόνους πλέον. Σε αυτή την νέα γεωμετρία, για παράδειγμα, ένα τρίγωνο δεν θα είναι πλέον ένα γνωστό τρίγωνο στο επίπεδο ευκλήδιο χώρο. Θα είναι ένα
τρίγωνο πάνω σε μια καμπυλωμένη επιφάνεια. Και θα ισχύουν διαφορετικοί νόμοι για τις σχέσεις ανάμεσα στις πλευρές αυτών των τέτοιου τριγώνου, ανάμεσα στις γωνίες. Το άθροισμα των γωνιών δεν θα είναι αναγκαστικά 180 μοίρες και ούτω καθεξής. Σε αυτό το σημείο να δούμε λίγο μια ερώτηση από το Θεοχάρη, εάν το βαρυτικό πεδίο μικρότερων σωμάτων επηρεάζουν επίσης την πορεία των φωτονίων. Η απάντηση είναι ναι. Όσο μικρό και να είναι ένα βαρυτικό πεδίο, επηρεάζει την τροχιά των φωτονίων. Ακόμη και το βαρυτικό πεδίο της Γης, που η Γη είναι πολύ πολύ μικρότερη από ότι ο ήλιος ή άλλοι αστέρες, ακόμη και αυτό το βαρυτικό πεδίο επηρεάζει την κίνηση του φωτός και το βλέπουμε αυτό και το αξιοποιούμε και πρακτικά. Έτσι, ήδη αναφέρθηκα νομίζω την προηγούμενη φορά στο Παγκόσμιο Σύστημα Εντοπισμού Θέσης, όπου χρησιμοποιούμε τη βαρυτική διαστολή του χρόνου για να διορθώσουμε τις μετρήσεις του χρόνου. Η βαρυτική διαστολή του χρόνου είναι συνυφασμένη με την καμπύλωση της τροχιάς των φωτονίων σε ένα βαρυτικό πεδίο. Όταν συμβαίνει το ένα, συμβαίνει και το άλλο. Και στο GPS είδαμε ότι είναι απολύτως απαραίτητο να το χρησιμοποιήσει κανείς, να χρησιμοποιήσει την ακριβή τιμή διορθωμένη με βάση τις εξισώσεις του Einstein, ακόμη και γύρω από τη Γη, για να έχει ένα σύστημα το οποίο να δουλεύει με ακρίβεια. Αυτή η νέα γεωμετρία που χρειαζόμαστε για να περιγράψουμε λοιπόν το χώρο και το χρόνο, η μαθηματική διατύπωσή της είχε γίνει ήδη από τον Ρίμαν και απαιτεί τη χρήση τανιστών. Οι τανιστές είναι καθαρά γεωμετρικά αντικείμενα. Δηλαδή είναι αντικείμενα που όταν γράψεις κάτω μια τανιστική εξίσωση, ισχύει η ίδια εξίσωση χωρίς κάποια παραλλαγή σε οποιοδήποτε σύστημα συντεταγμένο. Δεν ισχύει άλλη εξίσωση στο κυλινδρικό και άλλη στο καρτισανό. Είναι μία εξίσωση που μετά μπορείς να την εξειδικεύσεις σε όποιο σύστημα συντεταγμένο θέλεις. Άρα είναι γεωμετρική, ανεξάρτητη από το όποιο σύστημα συνταγμένων επιλέξεις. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ώστε οι νόμοι που θα διατυπώσεις να είναι αναλύωτοι. Στην πραγματικότητα, η διαφορική γεωμετρία ξεκίνησε λίγο νωρίτερα, το 1827, από τον Γκάους, ο οποίος θεμελίωσε τη διαφορική γεωμετρία καμπύλων επιφανειών σε 3 διαστάσεις. Και αργότερα, το 1854, ο Ρίμαν γενίκευσε αυτή τη διαφορική γεωμετρία σε καμπύλους χώρους ανώτερων διαστάσεων. Θα μου πείτε γιατί το έκανε. Το 1854 είχε την περιέργεια να δει ποιες εξισώσεις περιγράφουν τους καμπύλους χώρους ανώτερων διαστάσεων, 4, 5, 6, 7, ενώ μέχρι τότε η ανθρώπινη εμπειρία περιορίζονταν σε 3 διαστάσεις. Ήταν καθαρά η μαθηματική περιέργεια που τον όθησε να το κάνει αυτό, αλλά ευτυχώς έγινε έτσι, διότι όταν χρειάστηκε ο Einstein αυτά τα μαθηματικά, τα βρήκε έτοιμα, δεν χρειάστηκε να τα εφεύρει ο ίδιος. Το οποίο θα οδηγούσε σε μια μεγάλη καθυστέρηση στην διατύπωση της γενικής θεωρίας ειδικότητας και αντίστοιχα μεγάλη καθυστέρηση στις τεχνολογικές εξελίξεις που προέκυψαν από αυτό. Είναι ένα κλασικό παράδειγμα ότι καλή εφαρμοσμένη έρευνα και πάρα πολύ χρήσιμη, αλλά πρέπει να αφήνουμε πάντα ένα περιθώριο να διεξάγεται και βασική έρευνα, η οποία αποδίδει σε βάθος χρόνου, και επίσης να διεξάγεται έρευνα από καθαρή περιέργεια, των μαθηματικών για παράδειγμα, που ποτέ δεν ξέρεις πότε θα αποδώσει σε βάθος χρόνου ένα τέτοιο αποτέλεσμα και οδηγήσει σε μια νέα επανάσταση. Η έκφραση της καμπυλότητας τώρα ενός χώρου γίνεται μέσω αυτού του τανιστή που έχει ονομαστεί προς τιμήν του Ρίμαν, ο τανιστής του Ρίμαν. Και για να πάρουμε έτσι πολύ σύντομα μια ιδέα, ένας χώρος μπορεί να είναι κλειστός, να είναι ανοιχτός ή να είναι επίπεδος
Και αυτό μπορεί εύκολα να το δει κανείς αν πάει σε δύο διαστάσεις. Έτσι. Εδώ έχουμε το παράδειγμα 3 τέτοιων χώρων διδιάστατων. Μία σφαίρα, ένα ανοιχτό επίπεδο, όχι, μια ανοιχτή επιφάνεια και ένα επίπεδο, όπου βλέπουμε πώς σχηματίζεται ένα τρίγωνο στις 3 αυτές διαφορετικές περιπτώσεις. Η καμπυλότητα στη μια περίπτωση είναι θετική, στην άλλη αρνητική και στην άλλη ακριβώς 0. Και ένας απλός τρόπος να περιγράψει κανείς αυτή την καμπυλότητα σε τέτοιες διδιάστατες επιφάνειες είναι να κάνει τη λεγόμενη παράλληλη μεταφορά ενός διανύσματος. Αυτό το βλέπουμε εδώ κάτω, στο σχήμα, σε ένα παράδειγμα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με ένα διάνυσμα από το σημερινό επίπεδο και να το ακολουθήσουμε κατά μήκος ενός μεσημβρινού, μέχρι να φτάσουμε στον πόλο. Έτσι. Εάν στιγμιαία αυτό το διάνυσμα είναι παράλληλο προς τον εαυτό του, τότε ουσιαστικά μιλάμε για μια παράλληλη μεταφορά του διανύσματος. Φτάνοντας στον πόλο τώρα, ακολουθούμε έναν άλλο μεσημβρινό. Πάλι όμως, διατηρούμε κατά μήκος αυτής της διαδρομής το διάνυσμα αυτό παράλληλο προς τον εαυτό του. Άρα όταν θα φτάσουμε ξανά στον Ισημερινό, θα δείχνει προς αυτή την κατεύθυνση. Και στον Ισημερινό το μεταφέρουμε τώρα προς τα πίσω, μέχρι να φτάσουμε στο ίδιο σημείο που ξεκίνησε αυτό το διάνυσμα. Παράλληλα πάντοτε. Όταν φτάσουμε εκεί, το ίδιο διάνυσμα τώρα, ενώ το μεταφέραμε παράλληλα κατά μήκος αυτής της κλειστής διαδρομής, όταν φτάσουμε στο αρχικό σημείο, θα δείχνει προς μια διαφορετική κατεύθυνση από αυτή που είχε όταν ξεκίνησε. Η διαφορά των δύο αυτών κατευθύνσεων είναι ακριβώς ένα μέτρο της καμπυλότητας. Αν θέλετε, σκεφτείτε λίγο πώς θα προέκυπτε αυτό το αποτέλεσμα, ένα τέτοιο αποτέλεσμα σε έναν επίπεδο χώρο. Αν πάμε στο επίπεδο πάνω δεξιά και ακολουθήσουμε ένα τετραγωνικό πλέγμα σε μια τέτοια κλειστή τροχιά με ένα διάνυσμα και να το διατηρούμε πάντα παράλληλο προς τον εαυτό του, όταν επιστρέψουμε στο ίδιο σημείο, το τελικό διάνυσμα θα συμπίπτει με το αρχικό. Έτσι, σκεφτείτε το λίγο αυτό πώς θα πάει. Θα έχουμε σύμπτωση. Διαφορά 0, καμπυλότητα 0. Γι' αυτό λοιπόν ο επίπεδος χώρος είναι μηδενικής καμπυλότητας, ενώ οι άλλοι έχουν θετική ή αρνητική καμπυλότητα. Αυτό λοιπόν μπορεί να το εκφράσει κανείς πολύ απλά με ένα τέτοιο παράδειγμα. Επακριβώς τώρα, για έναν χώρο πολλών διαστάσεων, θα πρέπει να χρησιμοποιήσει αυτά τα γεωμετρικά αντικείμενα, τους τανιστές, τον τανιστή του Ρίμαν δηλαδή, και να γράψει κάτω τανιστικές σχέσεις, οι οποίες είναι ίδιες και απαράλλαχτες σε οποιοδήποτε σύστημα συνταγμάτων. Αυτό λοιπόν έκανε ο Αϊνστάιν, αφού συμβουλεύτηκε και φίλους και γνωστούς μαθηματικούς για τα καταλληλότερα μαθηματικά, για αυτό που είχε συλλάβει ως ιδέα στο μυαλό του, τελικά και μετά από πολλές προσπάθειες κατάφερε να διατυπώσει τις περίφημες εξισώσεις του Αϊνστάιν, που είναι αυτές που βλέπουμε εδώ στο κάτω μέρος. Δηλαδή υπάρχει ένας τανιστής που ονομάζεται τανιστής του Αϊνστάιν, το G αβ, ο οποίος ουσιαστικά προκύπτει από τον τανιστή του Ρίμαν και εκφράζει την καμπυλότητα του χωροχρόνου, και δεξιά έχουμε κάποιες φυσικές σταθερές, 8πg σε τετάρτης, επί έναν άλλο τανιστή, που είναι και αυτός ένας πίνακας με 2 δείκτες, 4 διαστάσεων ο καθένας, όπου εδώ βρίσκεται κάθε μορφή ύλης και ενέργειας που καμπυλώνει το χωροχρόνο. Ενώ στην νευτόνια θεωρία μιλάμε μόνο για την πυκνότητα μάζας που δημιουργεί ένα βαρυτικό πεδίο, στην πραγματικότητα οποιαδήποτε μορφή μάζας και ενέργειας καμπυλώνει το χωροχρόνο. Δηλαδή, ακόμη και η κινητική ενέργεια από μόνη της καμπυλώνει το χωροχρόνο.
Αν έχετε δηλαδή ένα αστέρι με κάποια συγκεκριμένη μάζα, αν αυτό του δώσετε τώρα κινητική ενέργεια περιστροφής, αυτή προστίθεται δεξιά και οδηγεί σε μεγαλύτερη καμπύλωση του χωροχρόνου, επειδή και μόνο περιστρέφεται το ίδιο αστέρι με την ίδια μάζα ηρεμίας. Αν του δώσετε και μαγνητικό πεδίο, και αυτή η μαγνητική ενέργεια, γιατί είναι μια πυκνότητα ενέργειας μαγνητικού πεδίου, και αυτή καμπυλώνει το χωροχρόνο. Άρα γι' αυτό δεν αρκεί μία βαθμωτή ποσότητα δεξιά, όπως στην εξίσου Πουασόν, δεξιά έχουμε μόνο την πυκνότητα ρ. Για να εκφράσεις όλη τη φυσική, όλα τα πεδία που καμπυλώνουν το χωροχρόνο, πρέπει δεξιά να έχεις έναν πίνακα, που να έχει περισσότερες συνιστώσεις, που κάθε μία παίζει ένα τέτοιο ρόλο. Έχεις μέσα μια συνιστόσα που έχει την πυκνότητα ενέργειας, έχεις άλλες συνιστώσεις που έχουν την πυκνότητα ορμής, τις διάφορες τάσεις, και γενικά αυτός ο τανιστής δεξιά ονομάζεται τανιστής ενέργειας ορμής. Έχει διάφορες ονομασίες, είναι αλήθεια. Αλλού θα τον δείτε ενέργειας ορμής, αλλού ορμής τάσης. Στην πραγματικότητα έχει και τις τρεις αυτές συνιστώσεις, συν το μαγνητικό πεδίο, αν υπάρχει μαγνητικό πεδίο. Αυτός τώρα ο τανιστής του Αϊνστάιν που είπαμε προκύπτει από τον τανιστή Ρίμαν. Ο ίδιος ο τανιστής Ρίμαν, αν θέλετε να τον υπολογίσετε, αυτό που θα χρειαστείτε θα είναι παραγόγους του λεγόμενου μετρικού τανιστή. Άρα, όταν θέλουμε να μετρήσουμε αποστάσεις σε ένα καμπύλο χωροχρόνο, για να τις μετρήσουμε πρέπει να γράψουμε κάτω έναν μετρικό τανιστή, που μας λέει πώς σε ένα συγκεκριμένο σύστημα συνταγμένων πλέον, όταν αλλάξουμε μια συντεταγμένη, κατά μήκος μιας διαδρομής, πώς θα υπολογιστεί η απόσταση, η πραγματική απόσταση. Αυτό το πετυχαίνουμε με έναν τέτοιο, θα δώσουμε και κάποια παραδείγματα μετά, το πετυχαίνουμε με έναν τέτοιο μετρικό δανειστή. Είναι ένας πίνακας 4x4, η διάσταση 0 είναι ο χρόνος και η 1, 2, 3 είναι τρεις χωρικές διαστάσεις. Από αυτό προκύπτει μετά ο τανιστής του Ρίμαν, αν παραγωγήσετε το μετρικό τανιστή, και από τον Ρίμαν κατασκευάζεις τον τανιστή του Αϊνστάιν, τον εξισώνεις με τον δανειστή ενέργειας ορμής και να λοιπόν η εξισώση του Αϊνστάιν, που δεν είναι μία εξίσωση. Η εξίσωση Πουασόν είναι μία, γιατί είναι βαθμωτή. Είναι η λαπλασιανή ενός βαθμωτού πεδίου, άρα έχεις να κάνεις με μία εξίσωση μόνο. Εδώ έχεις να κάνεις με έναν πίνακα 4x4, που κανονικά θα έχεις 16 διαφορετικές συνιστώσεις. Επειδή όμως είναι συμμετρικός, τελικά έχεις να κάνεις με 10 διαφορετικές συνιστώσεις. Άρα η μία εξίσωση του Πουασόν αντικαθίσταται από 10 διαφορετικές εξισώσεις. Γι' αυτό το εκφράζουμε στον πληθυντικό εξισώσεις του Αϊνστάιν. Είναι στην πραγματικότητα 10 διαφορετικές συνιστώσεις αυτής της μίας τανιστικής εξίσωσης. Για να δούμε κάποιες ερωτήσεις. Ο Μινάς ρωτάει για τη βαρύτητα όπως την βιώνουμε οφείλεται στις τρέβλες του χωροχρόνου. Σωστά. Τι ρόλο παίζουν τα βαρυτικά κύματα, αν η βαρύτητα διαδίδεται με κύματα ή αν είναι ιδιότητα του χώρου. Τι από τα δύο ισχύει. Ωραία. Πολύ καλή ερώτηση. Όταν έχεις μια κατάσταση ισορροπίας, έχεις έναν αστέρα ο οποίος είναι στάσιμος. Δεν κάνει τίποτα. Γύρω του, για να φτάσει σε αυτή την κατάσταση της ισορροπίας, φυσικά από κάπου ξεκίνησε. Υπήρξε μια δυναμική εξέλιξη που τελικά καταλάγιασε και βρέθηκε σε μια κατάσταση ισορροπίας. Σε εκείνη την κατάσταση ισορροπίας έχει δημιουργηθεί γύρω του ένας καμπυλωμένος χωροχρόνος. Αν πας δηλαδή κοντά σε ένα τέτοιο αστέρι, αν πας κοντά στον ήλιο ή σε μια απομονωμένη μελανή οπή, μπορείς να κάνεις πειράματα και να μετρήσεις τοπικά την καμπύλωση του χωροχρόνου γύρω του. Αν βάλεις όμως δύο μελανές οπές, που η μία περιφέρεται γύρω από την άλλη, τότε το βαρυτικό πεδίο αλλάζει στο χώρο και αλλάζει και με τον χρόνο. Αυτές οι αλλαγές από την θέση, από μια στάσιμη κατάσταση, αυτές είναι που διαδίδονται με βαρυτικά κύματα. Έτσι. Άρα οποιαδήποτε
μεταβολή του βαρυτικού πεδίου, διαδίδεται με τη μορφή βαρυτικών κυμάτων και όταν σταματάει να μεταβάλλεται, αποκτάει αυτή τη στάσιμη μορφή που τη βιώνουμε ως μια καμπύλωση του χωροχρόνου. Το Θανάσης ρωτάει εδώ που αναφέρει η σελίδα αυτή για την τάση. Εδώ όχι, δεν αναφέρουμε ηλεκτρική τάση. Εδώ αναφερόμαστε στην έννοια της δύναμης που ασκείται ανάμεσα σε σώματα. Συνήθως, όταν μιλάμε για ένα ισοτροπικό σώμα, ας πούμε ένα ρευστό, σε ένα ρευστό υπάρχει μια πίεση. Υπάρχει δηλαδή μια δύναμη ανά μονάδα εμβαδού που την ονομάζουμε πίεση. Αυτή είναι η λεγόμενη ισοτροπική πίεση σε ένα ρευστό. Αν πάμε σε ένα στερεό σώμα, τότε αυτή η δύναμη ανά μονάδα εμβαδού δεν είναι αναγκαστικά η ίδια προς όλες τις κατευθύνσεις. Μπορεί να είναι μεγαλύτερη προς μια κατεύθυνση ως προς μια άλλη. Σε μια κρυσταλλική μορφή, για παράδειγμα, ενός στερεού σώματος, αυτό συμβαίνει. Άρα εκεί δεν μιλάς πλέον για πίεση, μιλάς για τάση. Είναι δηλαδή η γενικευμένη έννοια της πίεσης, λαμβάνοντας υπόψη τις κατευθύνσεις, είναι η τάση και εκεί δεν σου αρκεί μια βαθμωτή ποσότητα να την περιγράψεις, αλλά χρειάζεται να τανιστεί τάσεις. Και οι συνιστώσεις αυτού του τανιστή τάσης συμπεριλαμβάνονται μέσα στον γενικότερο τανιστή που έχουμε εδώ στο δεξιμέλος. Και ο Μινάς ρωτάει για το κβάντο της βαρύτητας, έτσι. Πάρα πολύ σωστά κάνεις, Μινά, και ρωτάς. Τι γίνεται με την κβαντομηχανική τώρα εδώ? Σε αυτά που περιγράφουμε μέχρι στιγμής, δεν συμπεριλαμβάνεται η κβαντομηχανική πουθενά. Η εξίσωση της γενικής, οι εξισώσεις της γενικής θεωρίας σχετικότητας, όπως μας τις έδωσε ο Αϊνστάιν το 1915, είναι εξισώσεις μιας κλασικής θεωρίας, που δεν περιλαμβάνουν κβαντισμένα πεδία. Δηλαδή, ούτε δεξιά στον τανιστή ενέργειας ορμής έχουμε κβάντωση, ούτε αριστερά στην καμπύλωση του χωροχρόνου έχουμε κάποιο κβάντο της βαρύτητας, σε αυτή τη μορφή της θεωρίας. Αργότερα έγιναν πολλές τέτοιες προσπάθειες και ο ίδιος ο Αϊνστάιν είχε κάνει ως έργο, ως σκοπό της ζωής του, να φτάσει σε αυτήν την κβάντωση της βαρύτητας, δηλαδή να ενοποιήσει τη βαρύτητα με τις άλλες δυνάμεις της φύσεως, ώστε να φτάσουμε τελικά σε μια θεωρία των πάντων. Και ακόμη βέβαια, πολλά χρόνια, δεκαετίες μετά το θάνατο του Αϊνστάιν, ακόμη είμαστε σε αυτή την πορεία που προσπαθούμε να φτάσουμε σε αυτό το στόχο. Ο Χόκινγκ έκανε ένα βήμα προς αυτή την κατεύθυνση και αυτό που έκανε είναι στο δεξί μέλος των εξισώσεων, το τάφ ΑΒ, να το αντικαταστήσει με μια κβαντισμένη μορφή. Άρα κβάντωσε το δεξί μέλος μόνο, αφήνοντας το αριστερό να είναι κλασικό. Και από εκεί προέκυψε ως αποτέλεσμα η πρόβλεψη ότι οι μελανέσωπες ακτινοβολούν τελικά και δεν είναι εντελώς αόρατες, ας το πούμε έτσι. Αυτή είναι μια ημικλασική προσέγγιση που αναμένουμε να επιβεβαιωθεί όταν πλέον κάποτε θα υπάρχει μια πλήρης θεωρία κβαντισμένης βαρύτητας, όπου θα υπάρχει και το κβάντο της βαρύτητας αριστερά. Πολλές προσπάθειες είναι σε εξέλιξη. Σήμερα υπάρχουν 4 θεωρίες οι οποίες έχουν εξελιχθεί πολύ, δηλαδή δουλεύει πολλοί κόσμος αυτές και προχωράνε, η κάθε μία βγάζει δικά της αποτελέσματα. Το θέμα είναι, δεν γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή ποια από αυτές πιθανόν να είναι σωστή. Μπορεί και καμία. Μπορεί να είναι όλες σε λάθος κατεύθυνση. Μπορεί αργότερα 2-3 από αυτές να αποδειχθεί ότι είναι ισοδύναμες μεταξύ τους. Ναι, μεν δηλαδή ξεκινούν από εντελώς διαφορετική διατύπωση, αλλά ότι σε κάποιο άλλο επίπεδο, πιο βαθιά, τελικά υπάρχει κάτι που όλες αυτές το περιγράφουν απλά με άλλο τρόπο. Και εδώ υπάρχουν κάποιες ενδείξεις ότι 2 τουλάχιστον από αυτές
ίσως να είναι να περιγράφουν τις δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Άρα υπάρχουν έντονες διεργασίες σε αυτό. Θα πάρει αρκετά χρόνια και η δυσκολία η μεγάλη είναι ότι πώς θα το ελέγξεις αυτό πειραματικά. Γιατί για να ελέγξεις την κβάντωση της βαρύτητας πρέπει να φτάσεις σε απίστευτα μικρές αποστάσεις ή αντίστοιχα σε απίστευτα μεγάλες ενέργειες που ακόμη δεν έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό. Υπάρχει όμως μια ελπίδα μήπως μέσω της παρατήρησης των διεργασιών στις οποίες συμμετέχουν οι μελανεσοπές, όπως είναι οι συγχωνεύσεις μελανοπών, παρατηρώντας αυτές τα βαρυτικά κύματα, μήπως κάποια στιγμή φανεί κάποιο αποτύπωμα που να μας λέει έστω ότι ναι, και η βαρύτητα είναι εκβαδισμένη, έστω αυτό. Και το πώς ακριβώς μετά θα θέλει πολύ περισσότερη μελέτη. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την κβάντωση της βαρύτητας. Να πούμε λίγο και αυτό και μετά να κάνουμε το διάλειμμα. Άρα το βασικό εργαλείο στη γενική θεωρία σχετικότητας είναι ο μετρικός δανειστής. Θα το δούμε και στη συνέχεια σε κάποια παραδείγματα, όπως η μετρική του Σβάρτσερ που λέμε, που περιγράφει σφαιρικούς αστέρες. Για θυμηθείτε λίγο όταν θέλετε να μετρήσετε αποστάσεις σε έναν ευκλήδιο χώρο. Ορίζετε κάποιο σύστημα συνταγμένων, ΔΧ, ΔΨ, ΔΖ, μετράτε αυτές τις διαφορές ΔΧ, ΔΨ, ΔΖ σε αυτό στο χ, και θέλετε να βρείτε την απόσταση μεταξύ δύο σημείων. Άρα θα χρησιμοποιήσετε το ευκλήδιο θεώρημα. Η απόσταση ΔΣ τετράγωνο θα είναι το άθισμα των τετραγώνων. Στην ειδική θεωρία σχετικότητας επεκτείναμε το χώρο σε χωροχρόνο. Και αν τώρα παραμείνουμε σε μία διάσταση ΔΧ, ουσιαστικά προσθέσαμε, αλλά με αντίθετο πρόσημο, και το σε τετράγωνο ΔΤ τετράγωνο. Άρα έχουμε την διαφορά μείον σε τετράγωνο ΔΤ τετράγωνο συν ΔΧ τετράγωνο, που αυτή η διαφορά αποτελεί την χωροχρονική απόσταση στο τετράγωνο, που είπαμε ότι αυτή παραμένει αναλύωτη όποιο σύστημα συνταγμένο και αν χρησιμοποιήσετε. Ή αντίστοιχα και όποιον παρατηρητή χρησιμοποιήσετε. Τώρα τι θα αλλάξει στη γενική θεωρία σχετικότητας? Αυτό που θα αλλάξει ότι ο χώρος δεν είναι ευκλήδιος. Άρα αυτό το ΔΧ δεν θα παραμείνει ΔΧ τετράγωνο. Μεταξύ δύο σημείων, αν υπάρχει βαρυτικό πεδίο, η πραγματική απόσταση δεν θα είναι ΔΧ, αλλά θα είναι κάτι άλλο. Αυτό το κάτι άλλο εκφράζεται από μια συνάρτηση της έντασης του βαρυτικού πεδίου, που πολλαπλασιάζει το ΔΧ τετράγωνο. Και εκφράζει την καμπύλωση στο χώρο που υπάρχει εκεί. Είναι ένα πεδίο δηλαδή, που εκφράζει αυτή την καμπύλωση και την αλλαγή στις αποστάσεις, στις πραγματικές αποστάσεις, ανάμεσα σε δύο σημεία που απέχουν συντεταγμένες ΔΧ. Το ίδιο συμβαίνει και στο χρόνο. Δεν υπάρχει απόλυτος χρόνος ΔΤ. Ο χρόνος, επειδή υπάρχει βαρυτικό πεδίο, ο χρόνος θα κυλά διαφορετικά για κάποιον ο οποίος είναι κοντά σε μια μελανιοπή σε σχέση με αυτόν που είναι μακριά από μια μελανιοπή. Άρα, μπροστά στο μείον σε τετράγωνο ΔΕΛΤΑ τετράγωνο πρέπει να υπάρχει μια συνάρτηση που να εκφράζει αυτή την καμπύλωση του χρόνου, την διαφορά στον χρόνο που κυλά ανάμεσα σε δύο παρατηρητές οι οποίοι βρίσκονται κοντά ή μακριά σε ένα βαρυτικό πεδίο. Άρα θα υπάρχει μια άλλη συνάρτηση F του φ. Αυτό τώρα σχηματικά το περιγράφουμε εδώ για να μπούμε στο νόημα. Γενικότερα, σε ένα χωροχρόνο που έχει κάποια καμπύλωση χωρίς να έχει κάποια συγκεκριμένη συμμετρία, δηλαδή δεν υπάρχει ούτε σφαιρική συμμετρία, ούτε κυλινδρική, τίποτα. Φανταστείτε δύο αστέρες κοντά ο ένας με τον άλλον που έχουν τυχαίες ταχύτητες. Εκεί πλέον κάθε συνιστόσα
σε αυτό το άθροισμα θα έχει και μια δική της τέτοια συνάρτηση μπροστά. Εάν κάθε συνιστόσα την ονομάσουμε G, ας πούμε εδώ, το G του Χ εδώ, το G του Φ εδώ θα είναι η συνιστόσα G Χ του μετρικού τανιστή. Αυτό το μείον F σε τετράγωνο θα είναι η συνιστόσα GTT του μετρικού τανιστή. Και αντίστοιχα θα υπάρχει μία Gψψ, GZZ, αλλά θα υπάρχουν και μικτές συνιστώσεις. GTAFχ, GTAFψ, GHψ και ούτω καθεξής. Στην πιο γενική περίπτωση χωρίς καμία συμμετρία. Και έτσι για να τα περιγράψεις όλα αυτά χρειάζεσαι 10 διαφορετικές συναρτήσεις, οι οποίες είναι οι συνιστώσεις ενός συμμετρικού τανιστή 4x4. Αυτός είναι ο μετρικός τανιστής, ο GJ. Και σχηματίζεις το χωροχρονικό μήκος του τετράγωνο από το διπλό άθροισμα που βλέπουμε εδώ. Άθροισμα ως προς Ι, άθροισμα ως προς J, του GJ, ΔΧJ, ΔΧJ. Αυτή είναι η πιο γενική έκφραση λοιπόν του μετρικού στοιχείου στο τετράγωνο.